την εόρτιον αυτήν ημέρα. Αγαλιασόμεθα και εφρανθόμεν εν αυτήν. Θα μας πει ο Ινωδός. Esta data, este día, este momento, nos lembramos não só a ressurreição de Cristo, mas também a nossa ressurreição. O mistério da ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo, analisado por várias pessoas, filósofos, teólogos, cientistas, é a realidade que nos tira da tristeza da morte. Queridos irmãos, este é o grande histórico de nós. Sem esta ressurreição, nós éramos destruídos pelo Satanás. Éramos destruídos pela morte. Por isso, quando nós festejamos a ressurreição, tem que ser com toda glória, com toda majestosidade. Cristo ressuscitou, verdadeiramente ressuscitou. Χριστός ανέστη, αληθώς ανέστη. Δόξα τη Αγία και ομοουσίου αυτού τριημέρου εγέσει. Και του χρόνου χρόνια πολλά. Είχαμε μερικές παρεμβολές, αλλά αυτές ήταν φαγιούντες, γιατί ήταν κινέζικες. Οπότε, εμείς αναστήσαμε τότε που έπρεπε να ρίξουν τα αργανικά, δεν έριξαν και του χρόνου. Καλή είναι παύριο. Τους καλύψαμε πάνω σου. Την Ανάστασή σου, Χριστέ σωτήρ, άγγελοι υμνούσιν εν ουρανής, και ημάς τους επί γης καταξίωσον εν καθαρόν καρδία σε δοξάζει. Δώστε λοιπόν το φιλί της σημερινής Αναστάσεως ο ένας προς τον άλλον, λέγοντας Χριστός ανέστη και του χρόνου. Την Ανάστασή σου, Χριστέ σωτήρ, άγγελοι υμνούσιν εν ουρανής, και ημάς τους επί γης καταξίωσον εν καθαρόν καρδία σε δοξάζει. Ελάτε να φιλήσετε την εικόνα του της Αναστάσεως στο μέσο.